Γεια σας, είμαι η Σίσσυ Βισβάρδη, συνεργάτης του IEK PRAXIS και L'Oréal Pro Artist. Σήμερα θα σας δείξω πώς πετυχαίνουμε λίγο αποτέλεσμα στα μαλλιά με τη δύναμη του Ατμού. Είναι το πρώτο look και θα προχωρήσουμε στο δεύτερο look για μια πιο βραδινή εμφάνιση. Έτοιμο και το look για ένα κοκτέιλ.